Μισό. Βίντεο θα τραβήσουμε. Έλα, γράφει, Είμαι η Δέσποινα Σεραφείμ από το γύρο της Θεσσαλονίκη. Θα γυρίσουμε το δεύτερο bot. Θα δείξουμε την μπάρα. 15 κιλά μπάρα. 10. Και 10. Σταθερό ρυθμό στα deadlift, σταθερό. Έτσι, μπράβο, μπράβο. Σταθερό ρυθμό. Λεκάνη. Μπράβο, μπράβο, έτσι. Σταθερό ρυθμό, μην βιάζεσαι στα deadlift. Έδωσε, πολύ καλά, μπράβο. 2, πάμε. Μπράβο, έτσι, έτσι, σταθερό. Σταθερό ρυθμό. Ωραία. Πάμε, πάμε, πάμε. Αναπνοές πάρε. Πάμε, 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 πάμε. Πάμε, πάμε, ανέβα, πάμε. Λεκάνη, καλά. Πάμε. 1, 2, 3, 4, μπράβο. Κράτα το ρυθμό σου στα deadlift, ίσια. 1, 4, 8, άλλα 2, έλα. 9, 1 ακόμα. Μπράβο. 3 και 2 κάτω. Τίναξε χέρια. Μπράβο. Τέλεια, πάμε, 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 έτσι ακόμα, πολύ, πάμε. Πολύ. Κρέμασε τα χέρια, καθόλου δύναμη. πάμε. Πόδια. Εκεί, άνετα είσαι, πολύ άνετα, πάμε. Άρα βγάζε. Ωραία. Τίναξε χέρια, τριάδες, τριάδες. Εκεί, μπράβο. Ωραία. Τίναξε και ανέβα. Λεκάνη, λεκάνη. Λεκάνη, μπράβο. Σκούτα πίσω, ένα ακόμα. Τέλειο. Ένα.
4, 5, 6, 7, 8. Έτσι, μπράβο. Πολύ ωραίος ρυθμός, πολύ ωραίος ρυθμός. 4-3. Πάμε, μπράβο. Έτσι, μπράβο Δεσποινα, ανέβα πάλι. Λίγο πιο γρήγορα τώρα. Ό,τι έχεις τώρα. Ό,τι έχεις, 1 λεπτό έμεινε, πάμε. Έτσι, μπράβο. Τώρα ό,τι έχεις, πιο γρήγορα τα deadlift, ανέβα, δώσε. 2, έτσι, 3, μπράβο, σπάστο. 5, 7, 8, 9. Ωραία, έλα, έφυγες, δεν έχει ανάσες τώρα, ό,τι έχεις. Πάμε. Τώρα μετράει, πάμε. Έλα, ό,τι έχεις. Δεν σε νοιάζει τίποτα, πάμε, για κανένα λόγο, έλα. 2, 3, έτσι, ξανά. Έλα. 4, 5, μπράβο, τέλος. Μπράβο Δέσποινα. Έφτασε στα 8. Μπράβο, πολύ καλό. Πόσο, 7. Έλα.